Λαζάρου. Μάλιστα. Δεν μου λες, Λαζάρου, έχεις διαβάσει τίποτα ή θα μας πέσουν οι σοβάδες στο κεφάλι? Έχω διαβάσει. Α, για να δούμε. Για πες μας λοιπόν για την Αντιγόνη. Ποια Αντιγόνη? Την Παλάκου. Ποια Αντιγόνη? Του Σοφοκλή. Έλα πες κάτι εκεί πέρα να βάλω ένα βαθμό να τελειώνουμε. Κρασάς! Έξω! Γράφτον! Γιατί, κυρία? Γιατί μιλάς! Απ' την ώρα που έχουμε πει εδώ μέσα δεν έχεις βάλει γλώσσα μέσα σου. Γιατί. Άντε τελείωνε. Λαζάρου! Να πάω έξω. Να κάτσει εκεί που κάθεσαι. Αμέσως ξύπνησες να πάω έξω. Λοιπόν, πες μας, τι ήταν η Αντιγόνη? Κοπέλα. Ναι, μπεταντής λίγο δύσκολο να ήτανε. Τι σόη κοπέλα ήτανε? Ξανθιά. Λαζάρου. Μάλιστα. Για πες μας λοιπόν τι ξέρεις για την Αντιγόνη και μην μου πεις τι ζώδιο ήτανε. Η Αντιγόνη. Ναι. Η Αντιγόνη. Το είπαμε αυτό παρακάτω. Η Αντιγόνη. Τρώει μήλα στο μπαλκόνι. Κάτσε κάτω. Θα σε πάρεις το πολιτήριο τρομάρα σου. Καλά έλειπες τόσα χρόνια. Δεν μου λες γιατί μας ξανάρθες. Πώς, κυρία Κατσίκη, να μην έχω κι εγώ ένα χαρτί? Να πάρεις χαρτί κουζίνας. Δεν είναι για να πάρεις απολυτήριο. Και να μην με λες κυρία Κατσίκη σου είπα. Συγγνώμη. Τόγκα. Κυρία Τόγκα με λένε. Εγώ Κατσίκη σας θυμάμαι από το γυμνάσιο. Χώρισα! Δεν θα μείνω εγώ παντρεμένη με τον ίδιο ηλίθιο επειδή δεν βολεύεσαι εσύ. Άσε που περάσανε αιώνες από τότε. Ούτε κι εγώ θυμάμαι. Δεν είχαμε τηλεόραση τότε. Η τάξη εδώ ήταν αγέννητη. Παπαλί και παντίδου έξω. Γράφτες. Κι άλλες. Γιατί η Ντόβα, κουράστηκες, γράψε και τον εαυτό σου και βγες και εσύ έξω. Οι υπόλοιποι πρώτα να βγάλετε το σκασμό και δεύτερον, βγάλετε μια κόλλα χαρτί να γράψουμε διαγώνισμα. Τι ξέρετε για την Αντιγόνη? Λαζάρου, εσύ γιατί βγάζεις σχόλα, παιδί μου? Να μην γράψω. Τι να γράψεις για την Αντιγόνη, ότι ήταν ξανθιά? Βγάλε κυροβολιές και ζωγράφησέ την. Και μην ακούσω. Κι!